καθίσω στις επιστήμου, είναι στις ξαναγύρισεις στους πάγκους και γελάω, το λέω χιουμοριστικά. Χαίρομαι που είμαι στην Καλαμάτα, είναι μια πρωτοβουλία που το είχαμε με τον Αντώνη, το είχαμε συζητήσει καιρό. Όλο αυτό έγινε αν δεν υπήρχε ο Δήμος Καλαμάτας και προσωπικά ο Δήμαρχος ο κ. Βασιλόπουλος, που ξέρω ότι αγαπάει τον αθλητισμό και τον πολιτισμό, έχει κάνει πάρα πολλές δράσεις εδώ στην Καλαμάτα και σε άλλα αθλήματα. Με τη βοήθειά του έχουμε τη χαρά και την ευκαιρία να κάνουμε μια πλατεία, να την κάνουμε γήπεδο. Νομίζω ότι θα είναι πολύ σημαντικό όχι μόνο για τους ανθρώπους της Καλαμάτας και της γύρω περιοχής, από τις γύρω περιοχές, οι οποίοι θα έρθουν και θα δουν το τουρνουά, στα παιδιά, γιατί όλα παιδιά είναι όποιο φοράει στο τσάκι, παιδί είναι, μικροί και μεγάλοι θα έρθουν να παίξουν. Θα είναι μια διοργάνωση που πιστεύω ότι θα γίνει θεσμός, θα είναι κάτι που κάθε χρόνο θα ψάχνουμε να βρούμε την ημερομηνία για να μπορέσουμε να έρθουμε να το πραγματοποιήσουμε και αυτός είναι ο στόχος μας. Είναι δωρεάν, είναι εντελώς δωρεάν. Θα είναι 3 μέρες, θα ξεκινήσει αύριο το απόγευμα, θα είναι Πέμπτη, Παρασκευή και το Σάββατο θα γίνει τελική. Αλλά για να μην δεν θέλουμε να ξεκελαστούμε, η τελική που το λέμε είναι ένας τρόπος, εμείς λέμε το σύνθημά μας είναι ότι ο αθλητισμός ενώνει. Είναι όλοι νικητές. Θα μοιραστούν δωρεάν στον κόσμο και στα παιδιά που θα παίξουν μπουζάκια. Θα γίνουν δώρα, θα γίνουν κάποιες εκπλήξεις που θα ανακοινωθούν. Θα υπάρχουν και κάποιες υποτροφίες, μια συνεργασία που έχουμε κάνει που έχει κοινωνικό μήνυμα. Θα τα μάθετε αυτά όλα όμως με ανακοίνωση και από την εταιρεία μας και από τους διοργανωτές. Πιστεύουμε να μείνουν όλοι ευχαριστημένοι, να χαρούν όσοι έρθουν να παίξουν, να περάσουν ένα ωραίο τριήμερο και πραγματικά το ξαναλέω να είναι κάτι που θα είναι για την Καλαμάτα θεσμός και να γίνεται κάθε χρόνο. Οι ηλικίες είναι από 11 χρονών όσο μπορεί να αντέξει κάποιος, δηλαδή και εγώ μπορώ να παίξω. Ας με βλέπετε έτσι, μπορώ να παίξω. Όπως έχω ξαναπεί, το 3x3 είναι ένα άθλημα το οποίο είναι αυτή τη στιγμή είναι Ολυμπιακό άθλημα και δεν είναι ρατσιστικό. Μπορεί να παίξουν άντρες, μπορεί να παίξουν γυναίκες, μπορεί να παίξουν χοντροί, μπορεί να παίξουν αδύνατοι, μπορεί να μπορούν να πάρουν στην Ολυμπιάδα οι χοντροί, αλλά στο να έρθουν να παίξουν και να διασκεδάσουν είναι το εύκολο. Είναι κάτι που το κάνουμε χρόνια. Παίρνει μεγάλη δημοσιότητα όλα αυτά τα χρόνια. Προχτές στους Μεσογειακούς κατακτήσαμε το χρυσό, είναι το πρώτο διεθνές και στις γυναίκες και στους άντρες, είναι το πρώτο διεθνές τουρνουά που πήραμε. Νομίζω θα ακολουθήσει, ταιριάζει στον Έλληνα, γιατί είναι μπάσκετ, αλλά έχει κάτι διαφορετικό, έχει άλλους κανόνες, θέλει και άλλο τρόπο προπόνησης. Νομίζω ότι στο μέλλον θα γίνουν και ακαδημίες στη X3 και θα γίνει μέσα στο μπάσκετ, ένα κομμάτι του μπάσκετ μέσα στο μπάσκετ. Και νομίζω ότι θα έχει μεγάλη πρόοδο. Οι ώρες από τα παιχνίδια θα ξεκινήσουν 6 ώρα το απόγευμα. Ανάλογα με τις επιλογές των ομάδων υπάρχει μεγάλος όγκος ομάδων αυτή τη στιγμή. Θα αφήσουμε τις εγγραφές ανοιχτές μέχρι σήμερα το βράδυ. Αν χρειαστεί και αύριο το πρωί, δεν θα αποκλείσουμε κανέναν. Γιατί όπως είπαμε, ο σκοπός μας δεν είναι ποιος θα πάρει το πρωτάθλημα. Ο σκοπός μας είναι να έρθουν και να διασκεδάσουν. Αυτός είναι τουλάχιστον ο σκοπός του δικού μου. Και το Αντώνη συμφωνούν όλοι και ο Δήμαρχος αυτό που ήθελε είναι να μπορέσει όλη η Καλαμάτα να μπορέσει να περάσει, να δει το τουρνουά, να παίξει, να χαρεί, να γίνουν διαγωνισμοί και όλο αυτό θα είναι. Νομίζω ότι η χαρά του παιχνιδιού είναι αυτό που θέλουμε όλοι. Παίζουν 4 παίκτες στις ομάδες, η διάρκεια του παιχνιδιού είναι 10 λεπτά. Στα τελευταία 2 λεπτά σταματάει ο χρόνος σε κάθε διακοπή. Αν το παιχνίδι πάει στα 21 λίγη έτσι κι αλλιώς, δηλαδή θα λήξει μια συνέχεια νωρίτερα από 10 λεπτά, αλλιώς πάει στα 10 λεπτά. Αν χρειαστεί παράταση, έχει 2 λεπτά παράταση. Όποιος βάλει πρώτους 2 πόντους είναι νικητής. Από καιρό ψάχναμε την ευκαιρία να διοργανώσουμε κάτι μεγάλο στην Καλαμάτα που να έχει να κάνει με το άθλημα που και εγώ και ο κύριος Γιατράς αγαπάμε και έχουμε υπηρετήσει κοντά στα 40 χρόνια. Έτσι λοιπόν, με την αρρωγή του Δημάρχου κ. Βασιλόπουλου, καταφέραμε να κάνουμε αυτό το τουρνουά. Ξεκινά αύριο με ένα χαρακτήρα πολύ λαϊκό, δεδομένου ότι όλες οι συμμετοχές των παιδιών θα είναι δωρεάν. Το τουρνουά αυτό έχει σημαντικές διαφορές από ό,τι συμβαίνει γενικά. Τι είναι αυτό που το χαρακτηρίζει? Είναι τα γήπεδά του, που είναι προδιαγραφών FIBA, οι μπασκέτες του φυσικά, η παρουσία διαιτητών, γραμματείας. Είναι ένα πολύ οργανωμένο γεγονός λοιπόν.
που πιστεύουμε ότι θα βοηθήσει υπερβολικά την πόλη και τους ανθρώπους της να αγαπήσουν ένα υπέροχο άθλημα όπως αυτό. Θα είναι σίγουρα πάνω από 50 ομάδες, κοντά στις 60. Αντιλαμβάνεστε ότι ο κόσμος που θα συμμετέχει είναι μόνο οι ομάδες, θα είναι γύρω στις 200-250, δηλαδή άνθρωποι που θα είναι μόνο οι άνθρωποι που συμμετέχουν στο τουρνουά ενεργά, ως παίκτες ή γονείς των αθλητών. Ο κόσμος που συνολικά θα παρίσταται για να παρακολουθήσει, δεν γνωρίζουμε τον αριθμό. Ήδη το τουρνουά διοργανώθηκε σε 17 πόλεις, στις μεγαλύτερες πόλεις στην Ελλάδα, ειλικρινά με τεράστια επιτυχία. Ακριβώς λόγω των ιδιαιτεροτήτων.